Περίμενε. Εγώ δεν μπορώ, θα μπορώ να με κάνω, δεν μπορώ να με κάνω. Έλα να το δω. Περίμενε. Ελάτε να μπείτε τη σκαλιά. Και από εδώ είναι η κάτω τουαλέτα. Είναι άφτεκτη εγώ. Από εδώ είναι ένα δωμάτιο, το φιλοξενούμενο. Να πάει στον τοίχο, να πάει στον τοίχο. Και από εδώ είναι η φωτοκάμερα των γονέων του Λόρου. Περίμενε, μετά αυτό. Μην πάτε κύριε. Μην πάτε κύριε. Πώς μου τραβάζει λίγο. Ναι ρε, τραβήξω. Να μην τραβήξω. Όχι, καλά, για να ξέρω τι φωνάζω. Από εδώ κοιτάς.